αυτός ο άνθρωπος δεν έκανε κακός. Ακόμα κι αν θα το έκανε, το δίκιο θα το πω. Ο Σίμος είναι δασικός και τη δουλειά του κάνει. Μα το χωριό θέλει φωτιά κι όχι πολύ ροφιάνη. Ήταν πίσω της φιλινάδας της γυναίκας μου, οπότε πρέπει να τους αφιερώσω κάποια αφού της είδα. Ένα τραγούδι που έγραψα για τη σύζυγό μου. Είσαι γυναίκα τύπου, κάποιος να μου προσέχει. Αυτό το τραγούδι αναφέρεται σε πολλά θέματα, κυρίως αυτό που κάνουμε μπάνιο κάθε μέρα. Και τελικά οι πόλεμοι, όπως μας λέγανε, θα έρθει στον 21ο αιώνα, λέγανε παλιά, το 1900.